Hello guys, Villainous Game εδώ πέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε κι άλλο ένα τρομακτικό παιχνίδι και πάμε να το δούμε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει 3 πίστες. Τώρα πάμε hospital, ξέρω, πάμε hospital. Μάλιστα. Το είχα δει λίγο πως παίζει στην αρχή, εδώ πέρα. Από ό,τι κατάλαβα, παιδιά, δεν έχει interact από E, με το E στο πληκτρολόγιο. Έχει με το κλικ, με το ποντίκι. Παράξενο. Και έχει ένα δωμάτιο εδώ, τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Πάμε να δούμε και σε αυτή την πόρτα. Έχει και να ανοίγουμε και ντουλάπιο τώρα. Δεν ξέρω τώρα, εδώ αυτή την ντουλάπα είχα ανοίξει, μετά σταμάτησα το game. Να δω πως δουλεύει το παιχνίδι. Αλλά τέλος πάντων. Πού πάμε, εδώ. Κι άλλο ένα δωμάτιο εδώ πέρα. Το ανοίγουν και αυτά. Ανοίγουν και αυτά. Δεν ήξερα γιατί έπαιζα στην αρχή. Για να δω πως είναι το game. Εδώ. Όπα, τι είναι αυτό. Ένας αριθμός. Βρήκαμε ένα χαρτί με αριθμό. Μάλιστα. Εδώ είναι κλειδωμένο, θέλει κλειδί. Μάλιστα. Εδώ είναι θεοσκότεινα. Μάλιστα. Εδώ. Όπα, τι έχει εδώ. Εδώ τι έχει. Τίποτα. Θέλει κλειδί και εδώ. Εδώ, πάμε εδώ. Δεν ξέρω τώρα. Εδώ. Όπα, ένα flashlight. Βρήκαμε φακό, ωραία. Πώς ανοίγει, με το F. Όχι. Όπα, με το E είναι inventory. Το βρήκα, παιδιά. Ήταν με το δεξί κλικ. Τι παράξενο. Εν τω μεταξύ, εγώ το κλείνω το φακό τώρα γιατί έχει φώτα. Θα το ανοίξω όταν. Πάμε σε εκείνο το δωμάτιο. Όπα. Αναμόζουν τα φώτα. Τι φάση. Για πάμε εδώ στο σκοτεινό. Μπορδέλο τα βλέπω. Εδώ. Τίποτα. Εδώ. Μια μπαταρία. Τίποτα άλλο. Εδώ. Τίποτα. Εδώ. Θέλει κλειδί, είπαμε. Το ξέχασα. Εδώ. Όλα κλειδωμένα, ρε εσείς. Όλα κλειδωμένα. Εδώ. Όπα. Τι γίνεται, ρε. Όπα. Όλα στα μάτσα, παιδιά. Πλήρη ησυχία έχει. Κάτι θα γίνει. Κάτι ακούω, guys. Τι λέει? The monster can know your location. Δεν πρόλαβα να διαβάσω, παιδιά, sorry κιόλας. Είναι και από το άγχος. Oh, shit! Με έφαγε το τέλος. 3. Τι είναι το 3? Τι σημαίνει αυτό? Εδώ. Κλείνω και την πόρτα για καλό για κακό. Οπότε νομίζω το τεστ εμφανίζεται όταν κλείνω τα φώτα. Δεν ξέρω πώς δουλεύει το game. Έχει και sprint. Αλλά βρήκα ένα κλειδί. Κλείνουμε την πόρτα για καλό για κακό. Εδώ. Sorry που τα ανοίγω και γρήγορα, guys, αλλά εντάξει. Εδώ. Και άλλο ένα χαρτί. 5. Κλείνω το φακό. Για οικονομία. Λοιπόν, πού πάμε τώρα, δεν έχω ιδέα. Βρήκαμε το κλειδί. Δεν είναι εδώ. Ούτε εδώ. Τότε πού είναι το κλειδί, ρε guys? Για πού ανοίγει? Θα το βρω. Ούτε εδώ. Πού πάμε, ρε παιδιά? It's locked. Κάτσε. Τότε τι χρειαζόμαστε το κλειδί, ρε παιδιά? Όπα. Downstairs. Μήπως είναι για την έξοδο, τίποτα, μήπως είναι από άλλο δωμάτιο. Όπα. Τέλος πάντων. Κάνω κλείσει το φακό. Battery. Οπότε, παιδιά,
Κάτσε, στη ουσία έχει να βρούμε κάτι χαρτάκια, ρε. Να, βρήκα ένα χαρτί τώρα που το έλεγα. Οκ. Και τι θα κάνουμε μετά? Πες να έχει ένα code για πόρτα. Πιστεύω. Όπα, τρώμε ξεσυρτάρι. Τίποτα. Εδώ. Τίποτα. Τώρα δεν ξέρω. Όταν σκοτεινιάζουν, παιδιά, πρέπει να τρέχουμε, να το αποφύγουμε μέχρι να ξανανοίγουν τα φώτα. Έτσι πιστεύω εδώ. Δεν ξέρω. Όπα, άκουσα μια πόρτα. Άστο, χαίρεστε, εγώ θα ψάχνω γιατί θα κλείσουν τα φώτα πάλι. Και θα την κάτσουμε. Δεν έκανα κλειδί, κι άλλο. Εδώ τι έχει? Στα συρτάρια είναι άδεια. Και τίποτα εδώ. Εδώ. Please δώσ' μας κάτι γιατί... Οπα. Ωραία guys. Το τέλος γνωρίζει που είμαστε. Οκ, εγώ θα τρέξω σαν το χαζό. Να το. Μας έφαγε πάλι 2. Deaths. Πεθάναν πάλι και τι να κάνουμε ρε παιχνίδι, δεν έχει να κρυφτούμε κιόλας, αφού ξέρετε που είμαστε, τι φας. Βρήκαμε ένα κλειδί, κάτσε πρέπει να είναι το πάνω, παιδιά, είμαι ηλίθιος. Ήταν μια κλειστή πόρτα κλειδωμένη. Δεν ήταν εδώ. Μήπως είναι το άλλο? Αυτό είναι. Τι έχει εδώ? Ένα basement. Και τι έχει εδώ? Κλινική έχει γίνει εδώ, παιδιά. Κλινική έχει γίνει εδώ. Τι γίνεται? Να κι άλλο ένα χαρτάκι. Παιδιά, άμα χάσω τώρα πάλι, δεν ξέρω κι εγώ τώρα πως... Να το. Θα πληρώσουμε τα χαρτάκια, παιδιά. Οκ, πολύ ψάξιμο έχει. Οπότε πέρα... Να, κλειδί. Παιδιά, πολύ πράγμα θέλει. Να. Καμπερώνουμε εδώ πέρα, παιδιά, μήπως ανάψουν τα φώτα. Τίποτα. Τώρα κάτι πλήρη ισχύα. Πού έρχεται αυτός ο ήχος? Από κάτω μου είναι. Από κάτω έρχεται. Μαλακάεις, έρχεται που πέσω που τον άκουσα εκείνη τη στιγμή. Τον άκουσα, τρέχω. Παιδιά, τελικά αυτό είναι. Πρέπει να τρέχουμε μέχρι να ανάψουν τα φώτα. Όσο μας κυνηγάει αυτό. Αυτό είναι. Τώρα πόσο ήταν? 1 λεπτό ήτανε? Διάρκησε όλο αυτό? Δεν ξέρω. Οπότε, creepy να σκηνηγάζει το πράγμα πίσω σου. Μπαταρία. Εντάξει. Καλό gaming, αλλά εντάξει, τώρα που το μάθουμε μαζί, πως δουλεύει, οπότε είμαστε κομπλέ. Απλά δεν πρέπει να καμπερόμαστε. Οπότε το sprint πρέπει να το δουλέψουμε κάθε φορά όταν μας κυνηγάει. Να μην είμαστε σε γωνία και δεν μπορούμε να το αποφύγουμε.
Πού πάω, πού πάω, πού πάω. Παιδιά, χάθηκα, παιδιά, κόλλησα. Το κλειδί, Βασίλη, ξύπνα. Έχει κλειδωμένη πόρτα. Αχ, ναι. Τώρα, πάλι. Μαλάκης έρχεται. Μαλάκης, πεθαίνω, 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 πεθαίνω. Πέθανα. Ένα death. Ένα. Οπότε το sprint το κρατάω 100%. Πάμε πάνω και να δούμε τι έχει εκεί. Τώρα μην μου πείτε αν πραγματικά θέλει όλη αυτή τη γραμμή κάτω να γίνει με αριθμούς. Μα την Παναγία. Please, μην κλείνουν τα φώτα. Κρόμπα για τα ξύλα κάτω. Γι' αυτό κάνω σπριντάρω τώρα. Για να μπορώ να τρέχω στους διαδρόμους, επειδή μου κάτω σε μια γωνία και θα μας περικυκλώσει αυτό. Και άλλο χαρτάκι. Τι, όντως τώρα πρέπει να το γεμίσουμε όλο αυτό. Παιδιά, άμα είναι έτσι, οπότε κατάλαβα. Keycard. Έρχεται. Guys, πέθανα, πέθανα. Α, όχι. Περίμενε. Please here. Πεθάναμε. ...62% complete. Τώρα δεν πρόλαβα να διαβάσω και τι έλεγε. Θα το δείξω στο replay. Τι λέει? The monster can know your location. Δεν πρόλαβα να διαβάσω, παιδιά, sorry κιόλας. Είναι και από το άγχος. Αμάν, φακός είναι αλλού. Οπότε είναι random φάση. Τι βάψαμε, τι βάψαμε. Flashlight please, flashlight. Φέρουμε αυτό. Πού είναι το φακό ρε, πού είναι? Το θέλω. Το βρήκα. Κλειδί. Τώρα, για πού διάολο είναι αυτό το κλειδί αυτή τη φορά, δεν γνωρίζουμε. Αφού είναι random φάση, δεν λέει κιόλας. Αντί να πει, ξέρω εγώ, ένα κλειδί να είναι του basement, άλλο να είναι τάδε του δωματίου, ξέρω εγώ. Οπότε κάτσε να είμαι σε εγκριμότητα εδώ πέρα, προετοιμασμένος. Μήπως έρθει τάδε, για να μπορούμε να τρέξουμε. Να το. Α, όχι. Α, οκ. Πάτε το πρώτο δωμάτιο πάνω, τον όροφο δηλαδή. Το κρόπα. Από τώρα. Αφού είναι random φάση ρε Βασίλη. Κι άλλο ένα κλειδί. Τίποτα. Εδώ, όπα. Να είμαι σε εγκριμότητα είπαμε. Είτε κάτω εδώ θα είναι για να τρέχω προς τα πάνω. Τον ακούω. Τον ακούω εδώ δίπλα. Νομίζω έκανα μαλακία, παιδιά, ανεβαίνει.
Έρχεται. Κάνουμε το γύρο. Πάμε κάτω. Τρέχουμε σαν να μην υπάρχει αύριο. Τώρα παιδιά guys, κατάλαβα πως δουλεύει το game πλέον. Το είπα, είναι η δεύτερη φορά που το λέω. Δεν χρειάζεται. Κι άλλο ένα χαρτί, παραλίγο να το έχανα. Οπότε το καταλαβαίνετε, να, μπαταρία. Ψάχνω γρήγορα guys, το ξέρω. Άνοιξε, μπαταρία. Τίποτα. Και θα έρθει, κάτσε να ανοίξουμε αυτό και πάμε προς το πάνω. Για το τέρας. Κλείνουμε φακό για οικονομία. Σε 1, 2, 3. Πουμ. Τώρα πούσε. Να σε πάω κάτω εγώ, άντε πάει. Παιδιά, να χάσω πάλι. Τελειώνω εδώ. Δεν γίνεται διαφορετικά ρε bro. Δεν γίνεται. Τρίτη. Αφού βρήκαμε τη διάολου φάση, πάμε πάνω που βρήκαμε το crowbar, να ανοίξουμε τα σανίδια. Παιδιά, έχει να κάνει με να βρούμε τα χαρτάκια, να ανοίξουμε την κλειδωμένη πόρτα. Εδώ. Ωραία. Μην έρθει από τώρα. Τι κάτσαμε. Κάνα ανοίξω αυτό πρώτα. Κλειδί. Το ίδιο σημείο που βρήκαμε και πριν. Κι άλλο. Please παιχνίδι, μην μου πεις πρέπει να δούμε όλα αυτά τα χαρτάκια μέχρι τέλους της γραμμής. Τι γίνεται εδώ πέρα παιδιά. Κλινική είναι εδώ μέσα. Κάνει να πάω μία εκεί, κέντρο. Να. Τώρα προς τα που θα έρθει άραγε. Εγώ λέω να κάνω την κύκλα πρώτα. Πρώτα την κύκλα. Προς τα κάτω. Την έκατσα, την έκατσα, την έκατσα, την έκατσα. Παιδιά, δεν παλεύεται το game, πραγματικά δεν παλεύεται. Δεν έχει καν κρυψώνεις. Όπου και να πας σε βρίσκει. Λοιπόν guys, το τελειώνω εδώ γιατί δεν μπορώ να το βάλω άκρη. Ελπίζω να το απολαύσετε το βίντεο αυτό. Είχε φάση, σοκ και ναι. Και αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, subscribe. Αφήστε και κάτω comments. Να μου πείτε και τι παιχνίδι να παίξω στο επόμενο βίντεο. Να μην ψάχνω και μόνος μου, εννοείται. Γράψτε μου στα comments αν θέλετε να το συνεχίσω αυτό το παιχνίδι για τις επόμενες πίστες, τις άλλες, που δεν ξέρω τώρα αν έχουν άλλα modes ή πάλι στο κυνήγι, δεν ξέρω. Οπότε, αυτά. Άντε, μιλάμε. Bye.